Κύριε Σπακιανάκη, καλημέρα από τον 984. Καλημέρα κύριε Δουργεράκη, καλημέρα και στους αγαπητούς φίλους ακροατές σας. Εκεί στο Ρέθυμνο που ταλαιπωρείστε, εκεί στο Ρέθυμνο που καίγεστε. Ακριβώς, και ήθελα να πω και εγώ δύο λόγια για το θέμα. Η Ένωση Συνταξιούχων, το Σωματείο Συνταξιούχων ΙΚΑ Νομοθετήμου τοποθετείται σήμερα μέσα από την εκλογοαπολογιστική συνέλευσή του, που είναι προγραμματισμένη για τις 10 το πρωί, τοποθετείται και για το θέμα των πυρκαγιών, και βέβαια απαιτούμε μέσα από τη δική μας φωνή να αποζημιωθούν πλήρως τόσο η παραγωγή όσο και οι περιουσίες όλων εκείνων που επήγησαν από τις καταστατικές αυτές πυρκαγιές. Και βέβαια ζητάμε και απαιτούμε από την πολιτεία να δημιουργηθεί ένας μηχανισμός, δυνατός, πλήρης μηχανισμός, τόσο σε μέσα όσο και σε ανθρώπινο δυναμικό, για να καταστρωθεί ένα αποτελεσματικό σχέδιο τόσο για την πρόληψη όσο και για την καταστολή των πυρκαγιών σε αυτή την πολύ παθή ευαίσθητη περιοχή, λόγω της ιδιομορφίας της, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, και με τους δυνατούς ανέμους. Μάλλον πρέπει να φωνάξετε περισσότερο, κύριε Σφακιανάκη, γιατί αυτό ακούγαμε και από τον κύριο Τσουρδαλάκη, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου στο Δήμο Αγίου Βασιλείου, και από την Αντιπεριφερειάρχη, την κυρία Λιονή, ότι και μέσα από τα συντονιστικά όργανα, τα οποία βρίσκονται συχνά πυκνά σε εξέλιξη, αλλά και από αυτές τις συσκέψεις, παρουσία πολιτικής φυσικής ηγεσίας, πυροσβεστικού σώματος, αντιπυρικής προστασίας κλπ., ότι όλα αυτά είναι σημεία τα οποία έχουν καταγραφεί, έχουν υποθεί, αλλά τα επιχειρησιακά σχέδια καλά κρατούν στα χαρτιά και όχι στην πράξη. Αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Ακριβώς. Θα πρέπει να υπάρξει ένας συντονισμός όλων των φορέων του νομού, έτσι ώστε να υπάρξει μια δυνατή παρέμβαση, μια ισχυρή παρέμβαση στην πολιτεία, στην εκάστοτε πολιτεία, ότι δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Κάθε χρόνο αυτή η περιοχή καίγεται. Καίγονται περιουσίες. Καταστρέφονται οικογένειες οικονομικά. Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Κάποτε πρέπει να ανοίξει, και είναι τώρα η περίοδος, η στιγμή που θα πρέπει να ληφθούν σημαντικές αποφάσεις από την πολιτεία. Μάλιστα, καλά. Δεν θέλω βέβαια να απογοητεύσω, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές περιοχές πυρόπληκτες ανά την Ελλάδα που ακόμα τρέχουν και δεν φτάνουν για το πώς κινείται ο μηχανισμός, θέλω να πω, και πόσο αργά είναι τα δικά του τα αντανακλαστικά. Κύριε Σπακιανάκη, εσείς από τη δική σας την πλευρά, σαν συνταξιουχικές οργανώσεις, εκφράζετε μια πάρα πολύ μεγάλη δυσφορία, μια κουβέντα ακόμα, γιατί γι' αυτό ουσιαστικά σας είχα καλέσει, γιατί επιχειρείτε εδώ και καιρό να συναντηθείτε και με τον Πρωθυπουργό και με τον Υπουργό Εργασίας Κοινωνικών Ασφαλίσεων, τον κύριο Χατζηδάκη, για τα δικά σας θέματα, τα οποία είναι πάρα πολύ σοβαρά, αλλά δυστυχώς τα αιτήματά σας μάλλον απορρίπτονται. Δυστυχώς, κύριε Δουργεράκη, επί 3 χρόνια τώρα οι συνταξιουχικές οργανώσεις σε επίπεδο ομοσπονδιών έχουν συγκροτήσει βέβαια τη Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα, η οποία κατά καιρούς, μέσα από τις πανελλαδικές κινητοποιήσεις και συλλαλητήρια και μέσα από τα αιτήματα που υποβάλλονται στην κυβέρνηση, ζητούν συνάντηση με τον κύριο Πρωθυπουργό. Δυστυχώς, όπως λέμε και στο δελτίο τύπου που εκδώσαμε, ειδοποιήθηκε η Συντονιστική Επιτροπή από την 1η Ιουλίου του 22, ότι στις 14 προχθές, δηλαδή 14 Σεβδόμου, θα συναντηθεί η Συντονιστική Επιτροπή με τον Πρωθυπουργό. Δυστυχώς, για άλλη μια φορά, για τρίτη φορά το ραντεβού δεν έγινε, γιατί ο Πρωθυπουργός ήταν απασχολημένος, όπως δήλωσε ο εκπρόσωπός του, εν πάση περιπτώσει ο Υπουργός Επικρατείας, ο κύριος Γεραπετρίτης. Θέλουμε να τονίσουμε τούτο. Δεν είναι δυνατόν ο Πρωθυπουργός της χώρας, όποιος και αν είναι αυτός, και εμάς, να σας πω κύριε Βλυράκη, εγώ ως συνδικαλιστής και ως εργαζόμενος
και ως επικεφαλής του εργατικού κέντρου, ως πρόεδρος του εργατικού κέντρου, τόνιζα πάντα ότι δεν μας ενδιαφέρει εμάς ως συνδικαλιστές, δεν μας ενδιαφέρει το κόμμα κυβερνά. Μας ενδιαφέρει όμως η πολιτική που εφαρμόζει και αυτήν καταγγέλουμε, αυτήν καταδικάζουμε, αυτήν αντιπολεμάμε για να μην εφαρμοστεί όταν φύγει τα συμφέροντα και τα δικαιώματα των εργαζομένων και των συνταξιούχων. Δεν είναι δυνατόν οι εκπρόσωποι 2,5 εκατομμυρίων συνταξιούχων της χώρας να προσβάλλονται στην ουσία με όλη αυτή την κατάσταση. Θεωρούμε ότι η στάση αυτή της κυβέρνησης είναι προσβλητική και απαράδεκτη για, για τους συνταξιούχους όλης της χώρας. Και γι' αυτό εμείς συνεχίζουμε τον αγώνα μας, είμαστε σε διαρκή αγωνιστική ετοιμότητα και διεκδικούμε όλα τα αιτήματά μας όπως έχουν καταγραφεί και όπως έχουν επιδοθεί και στην κυβέρνηση και στον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Χατζηδάκη. Κύριε Σφαγγενάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας από τον 984.